Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάριος και μόλις άρχισα. Γιατί είχες να κάνεις και τίποτα? Ναι, θα μιλήσουμε για την ξεφτύλα του Facebook. Με όλα αυτά τα... Κάτσε διαβάσει. Πες τα βρε Με όλα αυτά τα ποζέρια που υπάρχουν στο FB. Έχει εξελιστεί αυτή η ιστοσελίδα. Εσένα ρε μαλάκα, σε νοιάζει για ποζέρια. Και ποζέρι είμαι και εγώ. Τράκης. Προτείνει και φοράω, είμαι ποζέρι. Έχω και 500 τράκης, κάνω και μέσα τα like και χώστε έτσι. Έτσι μαλάκα χώστε. Θα πες εσύ μαλάκα. Στείλω από την κόμμα. Παιδιά, αν και έχω λογαριασμό στο Facebook, πιστεύω, δηλαδή τι πιστεύω, είναι ακατάλληλο για μας. Δεν κατάλαβα μουσική. Άντε και χαμίσου, μαλακισμένε. Μη μιλάς ρε καθηγητή, άντε ρε μαλάκα, μαλάκα, εγώ όλα τα ξέρω ρε μαλάκα, άντε ρε, κοίτα, θέλει να κάνει και το ποζέρι, κοίτα. Μαλάκα με ποζέρι φοράω προτίμη, τι φοράω? Προτίμη πάμε ρε Α, μαλάκα. ναι, μα προτίμη και έχω πολλά μαλάκα. Εγώ φοράω, κάτσε, θα πω. Εσύ δεν σε ποζέρι, Ντάνα τα όλοι άντε χαμίσου. Μαλάκα, να ρε, Για πες τη μαλάκα για το Facebook. Κάτω το πάνω ρε Bugs Bunny. Bugs Bunny, Daffy Duck ρε φίλε, Για πες τη μαλάκα για το ποζέρι. Πες μαλάκα, πες για τα ποζέρι να δείξω να πας. Πες, μίλα. Είδα ότι είναι ο μαλάκης και... Για πες. Σε αυτές τις συνθήκες, Μην γυρνάς καρδιόλι, πες. Άκου είναι ο μαλάκης σε αυτές τις συνθήκες εμείς πρέπει να Σοβαρά, μου το λες, όπα. Άκουμε, Ναι. σήμερα με την κρίση δεν πρέπει να έχω ίντερνετ σπίτι μας. Γιατί Τι, ίντερνετ ναι. δεν πειράζει, εγώ έχω λεφτά, είμαι ποζέρι και έχω Και τίτλο. φοράει και πρώτη μάντερ μάλλον. Φοράω και πρώτη είμαι και ποζέρι. Είμαι, έχω και 2 φίλους και τι είμαι σου λέω, άσε. Έχει 1660 κάτι. Εγώ έχω 400. Τέλος πάντων, αυτό δεν μας 400 νοιάζει. κάτι. Σε παίρνα. Τι πέταξε ο Άκυρος. Σήμερα μπήκα σε συμβαλέξεις. Μιλάει καλή. Τίποτα. Τίποτα. Ωραία, κάτσε μαλάκα να Άντε μίλα, σκέψου μαλάκα, τι είναι το κουμπί στο μυαλό σου. Εντάξει. Τι κάνουμε κάτι όλοι σήμερα σου γάμισο. Μαλάκα ποιος νερό Κάτσε καρδονί. ρε μαλάκα. Είσαι μουλός. Παιδιά, άσε να πάμε. Αυτόν βρίστε τον. Tragic. Βρίστε τον. Γαμίστε τον στο σπίτι. Βρίστε τον. Είναι ξεφτύλα. Είναι κολόπεδο, τον μπάχαλο. είναι κολόπεδο. Εγώ μαλάκα είμαι. Ω, την ξεχυλώνει. Κάτσε τώρα να μιλήσουμε σοβαρά. Κοίτα, παιδί μου, άκου. Αυτός εδώ είναι ποζέρι, φοράει... Εγώ είμαι ποζέρι μαλάκα, φοράω, είμαι πρώτη. Τι ποζέρι, Times. Είμαι ποζέρι. φοράει ο Είμαι ποζέρι. Σαν τον άλλον, Double. σαν τον άλλον που βγήκε στην αρχή το βίντεο των βλόγων και λέω είμαι ποζέρι μαλάκες, είμαι ποζέρι, είμαι ποζέρι. Εγώ φίλε, επειδή είμαι ξερόλας της παρέας, θα πρότεινα, κάτσε γιατί είναι ο ήλιος. Μαλάκα, Κάτσε πώς κάτι το όλοι ήλιος. σήμερα σου γάμισο. Μαλάκα, από πού έρχεται ο ήλιος. Τον κόλο σου. Θα σου λέω τώρα από πού. Τέλος πάντων, επειδή είμαι ο ξερόλας, Τόση την έχουμε. Εσύ εγώ είναι τόσο. ηθός. Κοίτα ρε μαλάκα φαίνεται ξυλός εμπόλες στην Πείτε. Ωραία. Θα μιλήσουμε σοβαρά τώρα να πούμε τα όνομά μας, δεν μας κάνουν άδειο εδώ πέρα να κάνουμε και άλλους φίλους. Δεν είμαι και ποζέρα. Το όνομά μου είναι Γιάννης Χοντζάλης. Εμένα Μάρου Σεύς. Δηλαδή Μάρου Σεύς θα Και φύγει. εμένα... Σε παρένθεση μαλάκα. Και εμένα δεν στο όνομά μου, θα το γράψω από κάτω. Below. Me too. Αν δεν ξέρετε τι λέει, δηλαδή και εγώ.
Εντάξει, δεν έχω πάρει λόγο, αλλά το μη του ξέρω τι είναι. Ξέρω εγώ. Λοιπόν, γεια.